Μαζί μας είναι ο κύριος Δημήτρης Δεμερτζής. Καλώς ήρθατε. Γεια σας, καλώς ήρθατε. Καλά τα είπα, κύριε Δεμερτζή, πείτε μου. Τα είπες καταπληκτικά και παραπάνω. Καταρχήν, σας ευχαριστώ για τη φιλοξενία. Εμείς ευχαριστούμε. Μου δώσετε μεγάλη χαρά σήμερα, γιατί ήρθα από τη Μυτιλίνη, από την ωραία Λέσβο, που και στους τηλεθεατές τους προσκαλώ να τους φιλοξενήσουμε στο νησί μας, που είναι καταπληκτικό. Στην οποία μένετε μόνιμα, έτσι. Μόνιμα. Εκεί έχω ένα παλαιοπολείο. Με γνωρίζουν όλοι φυσικά εκεί στο νησί. Τώρα ήρθε η εποχή μέσα από το Cast or Trust να με γνωρίσει και όλη η Ελλάδα. Τι σας είπανε, πείτε μου τι σας είπανε. Όταν σας είδαν στην τηλεόραση, οι άνθρωποι που σας βλέπουν κάθε μέρα δίπλα τους. Καταρχήν, εντάξει, δεν παραξενεύτηκε πολύ ο κόσμος, γιατί με γνωρίζει ότι είμαι άνθρωπος που μου αρέσουν οι εμπειρίες. Όπως αυτή η εμπειρία του Cast or Trust, όταν μου δόθηκε η ευκαιρία από την παραγωγή, και τους ευχαριστώ πάρα πολύ, γιατί ήταν μια ξεχωριστή πραγματικά εμπειρία που αξίζει τον κόπο, άξιζε τον κόπο. Και εντάξει. Και κάτι που σας ταιριάζει απόλυτα. Εμείς έχουμε ετοιμάσει ένα βίντεο για να δούμε έτσι πολύ ωραίες στιγμές σας από το Cast or Trust. Ξέρεις, πολλές φορές μπαίνεις στα δικά μου τα χωράφια και στεναχωριέμαι. Εγώ, σαν παλαιοπόλης, έχω μεγαλύτερη γνώση για αυτά τα αντικείμενα. Σε παρακαλώ να μην παίρνεις τη δική μου τη δουλειά. Θα δώσω ένα δεκαράκι ακόμα, 210, και υπερβαίνω τις σκέψεις μου. Δώσε τα 30 ευρώ. Χαλάλι 560. Δεν με ενδιαφέρουν καθόλου αυτά τα αντικείμενα. Έχω ένα παλαιοπολείο. Θα με ενδιαφέρει να έρθω στο κομμωτήριο για να φτιάξω τα μαλλιά μου. Τέλεια. Θα μπω εγώ λοιπόν με 600. Ξέρεις γιατί μπαίνει ο Παναγιώτη. Να τη θέλει ο Τσαγκαράκης. Έχει αξία. Αξίζει. Αυτό είναι δεδομένο. Ναι. Εγώ μπαίνω με 800 γιατί δεν σηκώνω προσβολές. Αυτό είναι μεγάλη έκπληξη πάντως που συμβαίνει σήμερα. 850. Εγώ θα αποχωρήσω. Παρόλο το ότι με εντυπωσίασε το ρούχο, αλλά περισσότερο εσείς, θα αποχωρήσω όμως, γιατί βλέπω ότι ο φίλος μου ο Γιώργος το θέλει κιόλας πολύ. Γι' αυτό αποχωρώ, δίνοντας το λόγο στο Γιώργο. Πώς σας φάνηκε έτσι που είδατε το βίντεο? Εντάξει, είναι κάτι... Εσείς ξέρετε και τα φτιάχνετε όμως ωραία, παραπάνω από ό,τι είναι. Όχι, έτσι είναι ακριβώς. Κύριε Δεμερτζή, εγώ το παιδί έχω παρακολουθήσει και κάποια backstage, έχουμε γνωριστεί λίγο καλύτερα εμείς οι δύο. Είστε Τριγκαδόρος, θέλετε εκείνα τον Καράμπελα, τον πάτε πολύ καλά. Τον στριμώχνετε, την Ιόλη, τον Τζαγκαράκι. Για όλους έχετε μια ατάκα να πείτε, τους έχετε φτιάξει προσωπικότητες. Έχω ένα επάγγελμα, είναι το παλαιοπολείο, αλλά πάνω απ' όλα είπαμε ότι μου αρέσουν οι εμπειρίες και αυτή την εμπειρία τη ζω πραγματικά, γιατί είναι ξεχωριστό. Τώρα, εκεί μέσα υπάρχουν και συμπάθειες, υπάρχουν και αντιπάθειες, έτσι. Έχουμε αντιπάθειες μέσα, κόντρες. Εντάξει, αντιπάθειες σχηματικά, θα τα βάλουμε όλα αυτά σε ένα σχήμα, έτσι. Δεν υπάρχει τίποτα που να μας χωρίζει. Κάθε άλλο, είμαστε μια ομάδα που έχουμε χιούμορ μεταξύ μας. Όταν έρθει η ώρα όμως να διεκδικήσετε το ίδιο αντικείμενο, τι γίνεται τότε? Η φιλία φεύγει. Και λογικό είναι. Είναι φυσικά λογικό, γιατί αυτή η αντιπαράθεση δεν δημιουργείται εικονικά. Είναι μέσα σου. Όταν ξεκινάς και μπαίνεις σε αυτό το κλίμα, ζεις κάπως αλλιώς που δεν μπορώ να σου το περιγράψω. Αλλά... Αυτή η κοντρίτσα που λέμε. Ναι. Κοίτα, τώρα εκεί μέσα υπάρχουν και συμπάθειες, έτσι. Δεν μπορώ να μην έχω συμπάθεια στο φίλο μου τον Τζαγκαράκι ή στην Ιόλη, σε όλα τα παιδιά βασικά, ας πούμε, έτσι, αλλά εγώ ταιριάζω λίγο παραπάνω με μερικούς. Έχετε υποχωρήσει υπάρχει ένα αντικείμενο που το θέλετε πολύ, έχετε υποχωρήσει για κάποια συμπάθειά σας, για την Ιόλη. Εγώ κάνω υποχωρήσει, αλλά αυτοί δεν κάνουν και τώρα θα το μετανιώσουν, γιατί εγώ τώρα ήρθα για να γυρίσουμε, από τη Μυτιλίνη σήμερα ήρθα, για να γυρίσουμε το εορταστικό. Σε αυτό το εορταστικό, λοιπόν, επειδή σας παρακολούθησα προηγουμένως ποιοι θα είναι αυτή η έκπληξη, οι καλεσμένοι, και θα είναι για φιλανθρωπικό σκοπό, εγώ θα τα διεκδικήσω και τα 4 τα πράγματα. Δεμερτζή, και είμαι αποφασισμένος και δίνω, συγγνώμη, δίνω μήνυμα και στους άλλους αγοραστές. Όποιος με κοντράρει σήμερα θα το μετανιώσει πολύ. Αλλά θα ανεβαίνετε με τα λιράκι όμως που σας έχουμε συνηθίσει δεν θα κοντράρετε, μου φαίνεται. Κοίτα, το ταλιράκι είναι σχηματικό, έτσι, είναι σχήμα. Ή ίσως είναι ένα μήνυμα ότι μετά από το ταλιράκι μπορεί να ακολουθήσει και 500 και 1000. Τώρα μιλάμε σωστά στους όρους του Cast or Trust που θέλουμε να δούμε στο εορταστικό, κύριε Δεμερτζή, έτσι. Αυτά θέλουμε να δούμε. Επίθεση. Τους έδωσα σήμερα ένα μήνυμα στους άλλους αγοραστές και θέλω να το πάρουν.
Κοιτάξτε, ωστόσο να πούμε ότι επειδή είπε, όπως είπε και ο Κωνσταντίνος, ο Μίχος, για τα ταλιράκια, ταλιράκι, εσείς είστε αυτός που έχετε κάνει, έχετε το ρεκόρ της μεγαλύτερης αγοράς, 2.500 ευρώ. Κοίτα. Για το χαλί, σωστά. Καταρχήν θέλω να εξηγήσω κάτι, τώρα που μου δόθηκε η ευκαιρία με την ερώτησή σου. Εκεί, γιατί πολλοί μπορεί να παραξενεύονται αν είναι πραγματικά τα ποσά. Αυτό είναι σίγουρο ότι είναι πραγματικά τα ποσά. Γιατί αν δεν ήταν δικά μας τα ποσά, δεν θα υπήρχε και αυτό όλο το πράγμα του ενδιαφέρον. Και... μα δεν θέλετε να έχετε χασούρα, φυσικό είναι. Και τα κομμάτια τα οποία έρχονται, πολλές φορές εγώ, η δουλειά μου σαν παλαιοπόλης, είναι να πάρω όσο πιο φθηνά μπορώ ένα αντικείμενο. Να έχω ένα σχετικό κέρδος. Εκεί, την ώρα που γίνεται αυτό, ξεφεύγω πολλές φορές. Ενώ η αξία του για μένα στα μάτια μου είναι 100 δραχμές, μπορεί να δώσω 500. Γιατί αυτό δεν μπορείς να το ελέγξεις. Και ο κ. Τσαγκαράκης αυτό μας είχε πει, ότι μπορεί αντικείμενα που κάπου αλλού μπορεί να τα παίρνα πιο χαμηλά, εκεί με την κόντρα, στην κόντρα, δεν καταλαβαίνεις τι έχει γίνει, πότε τα έδωσες. Μπορεί, υπάρχει πιθανότητα να συγκλήσεις κάποιον επίτηδες ή να ξεφύγεις από τα χρήματα που θα ήθελες να δώσεις απλά και μόνο για να υπερισχύσεις έναν άλλον. Το κάνει συνέχεια ο κύριος Ζεμερτής αυτό. Θα τον προλάβω εγώ τώρα. Απλά ήθελα να μου το εξηγήσει γι' αυτό. Είναι στρατηγική του, είναι στρατηγική του αυτή. Αυτό γίνεται. Και γελάει πονηρά τώρα. Αυτό γίνεται. Και πρέπει να γίνεται, γιατί έχουμε και μεταξύ μας μερικές διαφορές που πρέπει να τις βγάζουμε. Όχι κακοπροαίρετα, καλοπροαίρετα μέσα από αυτή. Δηλαδή, η Όλη, παράδειγμα, πολλές φορές μου την μπαίνει. Δηλαδή, εσείς δεν παρακολουθείτε όλο το σκηνικό, βλέπετε ας πούμε αυτή την ώρα. Εκείνη την ώρα είναι σαν να με σπρώχνει και να μου λέει, ξέρεις κάτι, δημιούργησε την ίντρικα. Γίνεται αυτό. Τι να κάνετε κι εσείς. Εγώ θέλω να ρωτήσω, καταρχάς αν σας έχουν πάρει από τα χέρια σας σε κάποιο αντικείμενο που το θέλατε πάρα πολύ. Κοίτα. Την τελευταία προσφορά και είπατε, δεν πάει άλλο, δεν μπορώ. Όχι. Πολλές φορές έχω υποχωρήσει μόνο και μόνο γιατί βλέπω ότι το θέλει κάτι η Όλη, δεν μπορεί να τη καλά στο χατήρι, ο Καράμπελας ή κάποιος. Γιατί και εγώ μετά το έχετε δει ότι ζητάω να μου κάνουν τη χάρη και να υποχωρήσουν σε κάτι. Και το κάνουν κι αυτοί, φαντάζομαι. Πότε το κάνουν, αλλά πότε δεν το κάνουν και με νευριάζουν. Εκεί χαλάνε τα πράγματα. Σίγουρα. Το παραπονάκι. Σίγουρα. Και ακόμα κάτι θέλω να πω. Ότι τα πράγματα, τα αντικείμενα, και εκεί έχω τη διαφορά εγώ με τους άλλους, εμείς δεν γνωρίζουμε ποιο πράγμα θα είναι κάτω από το πανί, εκεί σκεπασμένο που μας το φέρνουν. Εγώ όμως έχω την προτυπία και το καταλαβαίνω γιατί αυτό μετράει τα 55 χρόνια εμπειρία που έχω σε αυτό το αντικείμενο. Αυτό καταλαβαίνετε, αφού είναι καλυμμένο. Αυτό καταλαβαίνετε. Αυτό δεν μπορώ να σου το μεταφέρω, γιατί είναι κάτι που... δεν εξηγείται, αλλά μου προσφέρεται. Δηλαδή, εγώ όταν θα δω το σχήμα λίγο ή καταλάβω, έχω ένα μήνυμα και εκεί το καταλαβαίνω. Να ρωτήσω κάτι άλλο. Είδαμε τα άτομα που θα είναι τα πρόσωπα που θα είναι στο εορταστικό. Εγώ θέλω να πείτε για ένα πρόσωπο συγκεκριμένα, έτσι, για τη Ζωζό Σαμπουτζάκη. Πιστεύετε ότι θα φέρει αντικείμενο που θα το διεκδικήσετε όλοι? Και πάλι θα το πω, ναι. Ευχαριστώ για την παραγωγή που μου δόθηκε η ευκαιρία να έχω εμπειρία ή να έχω επαφή με την κυρία Σαμπουτζάκη. Με όλους τους επίσημους καλεσμένους που επώνυμος. Εγώ θέλω να σας πω κάτι. Ό,τι αντικείμενα και να έρθουν, έδωσα ένα μήνυμα. Ότι θα τα πάρω όλα και τους το λέω. Τώρα, θα παίξει, δεν ξέρω τι θα κάνουν. Γιατί και ο Τσαγκαράκης, το βλέπω ότι πολλές φορές με κουντράρει και σήμερα θα δούμε. Ωραία. Οπότε, αυτό το Σαββατοκύριακο έχουμε... νέα επεισόδια, 6 και 20. Περιμένουμε πώς και πώς να δούμε και το εορταστικό με όλα αυτά τα πρόσωπα που είδαμε τα εκλεκτά. Να δούμε τι έχει εγώ, να γίνει. Εγώ, παιδιά, και πάλι θέλω να ξέρετε κάτι. Αυτό για μένα είναι μια εμπειρία. Δεν είμαι επαγγελματίας της τηλεόρασης που να θέλω να δείξω τα ρούχα μου ή οτιδήποτε. Βγαίνω εκεί και είμαι αυτός που είμαι, αυτός που βλέπετε. Αυτό φαίνεται. Αυτό φαίνεται, φαίνεται ότι είσαι αυθεντικός. Ειλικρινά. Ούτε θέλω να ξεχωρίσω σε τίποτα. Το μόνο θέλω να δώσω ένα πολύ μεγάλο μήνυμα στον κόσμο που μας βλέπει. Δώστε μια δεύτερη ευκαιρία σε οτιδήποτε έχετε για το πέταγμα. Μην πετάξετε τίποτα. Δημιουργούμε μια μεγάλη αλυσίδα πίσω, η οποία είναι πολύ κακό από πολλές πλευρές. Πολιτισμικά, οικονομικά, πολλά πράγματα. Μην πετάτε τίποτα. Κοιτάξτε ή να το δωρήσετε ή να το πουλήσετε.
να έχει μια δεύτερη ζωή. Ό,τι είναι αυτό. Πολύ σωστό. Πολύ ωραίο μήνυμα. Και να πω και μια καλημέρα στην γυναίκα μου που με βλέπει σήμερα. Να πείτε. Φιλιά να δώσετε. Είναι. Είναι η Τζερέν. Έχω Τζερέν. Και ένα γιο, ο Δημήτρης. Και πάει σχολείο σήμερα. Η γυναίκα από πού είναι με αυτό το όνομα? Η γυναίκα είναι από την Τουρκία. Είναι μια παράξενη ιστορία η όλη αυτή η φάση. Συγκινηθήκατε. Στέλνω και μια καλημέρα. Συγκινηθήκατε πολύ. Θέλετε να μας πει πώς γνωριστήκατε? Κοιτάξτε, είναι μια παράξενη γνωριμία στη Σμύρνη, τη γνώρισα. Έχω σχέση με την Τουρκία, γιατί πηγαίνω πάρα πολλά χρόνια και έχω φίλους. Τη γνώρισα μία μέρα, με την αύριο της έκανα πρόταση για να παντρευτούμε, το δέχτηκε και είμαστε μαζί τώρα 15 χρόνια. Πολύ ωραίο, πολύ ωραίο. Εγώ τώρα, συγκινήστε. Εγώ επειδή σας έχω και δίπλα μου, είναι πολύ τρυφερό και πάρα πολύ όμορφο, γιατί σας βλέπω συγκινημένο. Με ένα απλό καλημέρα έτσι στη σύζυγο, να σας συγκινεί τόσο πολύ, εμένα με αγγίζει πραγματικά αυτό που, να χαίρεσαι την αυτό που βλέπω αυτή τη στιγμή. Έχω και μια κόρη υπόψη, είναι έτσι μεγάλη και έχω και εγγονάκια. Έχω και δύο εγγονάκια, χαριτωμένα. Είμαι μια χαρά, παιδιά. Μπράβο. Φτού, φτού, υγεία, καλές γιορτές. Σας ευχαριστούμε να είμαστε, τόσο γεροί πολύ. Γεροί να είμαστε, τίποτα άλλο. Έτσι, υγεία, και έχω χαρή που σας γνώρισα. Σας καλώ στη Μυτιλίνη. Θέλω να ξέρετε ότι έχουμε το ωραιότερο φαϊτό στην Ελλάδα. Έχουμε τις ωραιότερες παραλίες. Έχουμε πολύ καλό κόσμο. Ελάτε. Ευκαιρία. Κύριε Δεμερτζή, να ξέρετε ότι θα έρθουμε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά. Θα σας φιλοξενήσω. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε. Ευχαριστώ και πάλι. Να είστε καλά.